Άλλο. Ναι. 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 Είμαστε προγιάτες. Αναπνιγώ. Γαμώτο. Έλα, έχω μια γαμάτη κρυψώνα, την οποία δεν πρόκειται να με βρει ο Seeker. Εγώ δεν υπάρχω. Εγώ, αφού δεν υπάρχουν outblocks. Όχι υπάρχουν, sorry. Ποιο? Α. Πού πάω, πού είναι η κρυψώνα μου, από εδώ είναι. Ψόφα. Εγώ πήγα στην κρυψώνα μου. Παιδιά εδώ πέρα για να σας βρούνε θα κάνουν αιώνες. Εγώ είμαι κάπου. Α, καλά, εντάξει, οκ. Πού θα πας? Σου λες την άλλη αυτή θα μου πας. Happy birthday to you. Άμα τις πάντως. Δεν βρήκες. Σου λέω. Δεν το ξέρεις. Ναι, έγινε ένα solid block. Εγώ πιστεύω ότι για να με βρει θα πρέπει να είναι και πολύ γαμό. Ο Seeker. Εμένα για να με βρει ο Seeker πρέπει να είναι και πολύ γαμό. Μια έβγαλε από Ηλιούπολη. Τι είναι εδώ τώρα. Περίμενε τα σπινόλια. Μισό λεπτό. Ναι. Γράψε. Τώρα είναι ο μάτσας ο Seeker. Κι εγώ. Lord of the Rings, υπάρχει τέτοιο mod. Τι έχεις βάλει. Με 1561. Εγώ βάζω και στοίχημα ότι όλοι θα ψάχνετε με ένα και τον άλλο τώρα. Στρίβεις από πεντέλης. Συνεχή. Θρόλ. Ωραία φίλε, εντάξει, άμα με βρείτε σας παραδέχομαι. Μετά θα μείνει. Εγώ. Α, εγώ ο Leaves. Αμανί υπέρον πεντέλης. Όχι, δεν είμαι. Με κεφαλαία αμανί. Όχι, δεν είμαι. Υπέρον πεντέλης. Όχι, μην πας να κοιτάξεις, δεν είμαι. Όχι, αλήθεια δεν είμαι, Κιβάν. Μήπως θέλει κάποια διόρθωση σου βγάζει από κάτω. Τι είμαι? Leaves Πάτσε είμαι. στο φακό εκεί πέρα, από εκεί το φακό. Με το αποθηκεύσει. Σχεδόν ένα λεπτό. Άμα δεν με βρείτε, εντάξει ρε φίλε. Το πλιέ. Ναι. Αυτό πρέπει να το πήρε κατευθείαν. Τι πληκτρολογείς τόση ώρα. Εγώ το έχω πατήσει παλαιολόγου κάπα, γιώτα, άλφα, γλυφάδα. Τι έγινε? Το PC σου φταίει. Λοιπόν, σας δίνω ένα hint.
Καθίστε εσείς και βαράτε τα φύλλα. Δεν είμαι φύλλα. Οκ, είμαι ένα crafting table το οποίο τρέχει. Λοιπόν, ήμουνα μέσα στην πισίνα. Απλά για να ξέρετε. Α, καλά. Γιατί? Πάτε παιδί μου κάπα παλαιολόγου. Hey guys, what's up? Να φέρουμε εδώ. Είμαι με Greek Avenger και Pro Killer. Λάθος. Μόλις είπε που είμαστε. Πάμε. Let's go. Ναι. Α, ωραία. Εμένα μου αρέσει αυτό που είμαι. Εγώ είμαι ένα... Πώς το λένε αυτό? Ναι. Ich bin eine Jukebox. Fuck you. Don't hit me. Βοήθεια, ο μάτσος με βαράει. Εμένα όμως στο υποκράτος αυτό με βγάζει σε δυο. Με σκότωσε ο Πούστης. Ο Πούστη. Έλα, πάμε να σκοτώσουμε τον Τρία. Πάμε να σκοτώσουμε τον Greek. Τον Γκρέκο. Πάμε. Τον Γκρέκο. Είναι crafting table. Πάω στοίχημα ότι πεθαίνει αυτή τη στιγμή. Τον σκοτώνεις μάτσα? 9, yes, what? Δεν είναι σωστή και αυτό. Ναι. Γιατί μου λέει ότι είμαστε μόνο εγώ και εσύ? Α, ναι, όντως. Όχι ρε, θα έπρεπε να... Και πριν που δεν ήμασταν οι seekers, έπρεπε να τα λέει όλα τα άτομα. Δεν πειράζει, υγεία. Να λαγκάρεις εσύ, να μην λαγκάρουμε εμείς. Έλα να σου περίμενε. Πήγαινε προς την περιοχή του Μαρουσίου. Καταρχήν αν πας από το Μαρούσι θα βγεις εκεί στην έξοδο. Ποια έξοδος είναι, 11-13? Web. Από την πιο και πας στο Τζακμπάμ. Τέλος πάντων, άσχετο. Πάτα πάνω που έχει το σταυρό και λέει υγεία. Α, γαμώτο, δεν μπορώ να βρω. Να σου πω, να πω του Νίκο να σε πάρει στο σταθερό, να σου πει από πού ακριβώς θα πας, να μην μπερδευτείς. Κωνσταντίνο, μην το παίρνεις στο κεφάλι. Δεν βλέπω κανέναν. Όχι, άμα έχει δουλειά δεν μπορεί να σε πάρει, να σου πω σε πάρει στο σταθερό, αυτό σου λέει, μην τρεώνεσαι. Έτσι ρε. Που να σου πει το ακριβώς, γιατί με ένα υποκράτους 8 παιδών μου βγάζει 2 σημεία. Τρία, εσύ τι ακριβώς είσαι? Όχι, έχω γράψει γάμα, νι, παιδών, πεντέλης. Άνοιξα πάνω πάτσα εκεί πέρα που λέει το σταυρό, που έχει το σταυρό στα εικονίδια. Πάτησα το σταυρό και πήγα στην περιοχή εκεί πέρα. Ναι, οκ, ό,τι πεις πάνω στο δέντρο. Και πάνω στο σταυρό του παιδών πεντέλης, το πάτησα το εικονίδι και έγραψα προς. Και το πήρε μόνο του. Και πάτησα πριν διαδρομές, βάλει τη διεύθυνσή του. Πάτησα το σταυρουδάκι να είναι προς τα εκεί να με δει. Αλέξανδρο, μπορεί να είναι μέσα στην αποθήκη. Κατάλαβες. Πήγαινε το χάρτη στην περιοχή ή ολόκληρο το χάρτη, ρε παιδί μου. Να βλέπεις και την περιοχή. Έλα, τι είναι? Μπορεί να είναι στην αποθήκη. Ξέρω εγώ. Ναι, τι λες? Ψόβιζε! Ωραία, μεγάλο σταυρό. Πάτε πάνω από σταυρό. Ανέβηκε ο μάτσας. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το ένα round. Να βγάλουμε και δεύτερο. Μία δεξιά κάτω. Σου βγάλει Οκ, εγώ το κλείνω και ξαναρχίζω το δεύτερο part. Γεια.